Oh, fantastic. There he is. Woohoo! Sorry, ήθελα να σε πάρω βίντεο. Ναι, είμαστε εδώ στο Port Hope, δίπλα στη λίμνη του Lake Ontario. Να τους δείξουμε δηλαδή πως ψαρεύουν, όχι τίποτα άλλο, μας κουνιούνται δηλαδή. Εδώ παίρνουμε το Master Elias. Τα δικά μου τα αυγά όμως, έτσι. Έρχεται και ο φίλος μας ο Μπεμπέτος τώρα. Oh yes. Oh yes. Έχεις τίποτα να μας πεις μεγάλε? Ωραία, πολύ ωραία. Έλα να σε παραδείχτω, δείχτε λίγο. Ωραίο, perfect. Αυτό θα είναι ψητό, πολύ ωραίο. Άντε πάμε πάλι να πιάσουμε ψάρι τώρα, άντε.